6 παίκτες παραμένουν. Εκτελέστηκε από τον Γκάμπριελ το κοντρεβού. Το 86 ήταν αυτή η φάση και ο Δόνης τώρα που άρχισε την κουρσά και ο Βαζέχα που δεν είναι offside άμα του βγάλει ο Δόνης. Ναι, ο Βαζέχα δεν είναι offside, ο Παναθηναϊκός απαιτεί το γκολ είναι γκολ ο Παναθηναϊκός. 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, παγώνει το Άμστερνταμ. Ένα γκολ υποδειγματικό για τον Παναθηναϊκό στην αντεπίθεση. Ο Παναθηναϊκός προηγείται 1-0 και η Ολλανδία αρχίζει στον γκολ. Άρα αυτό θα κάνει ο κάτι τώρα. Και να δούμε τώρα όμως, ο Μήτρας θα κρατήσει χώρο. Πολύ καλό γκολ! Η μπάλα στα δίχτυα από τον κόλλο Παναθηναϊκού. Η Σαφαρίδη από την κεφαλιά του Σικάτου πήγε να κόψει 1-1. Αποφάσισε ο Μήτρας να σουτάρει στο 74. Η μπάλα μπαίνει στα δίχτυα του Λέβαν με τον τώρα μάλλον να αλλάξει πάλι πλάνα ο προπονητής. Και τώρα από δεξιά η σέντρα, ο Λισαντέμπε σηκώνεται για την κεφαλιά, ευκαιρία για το σουτ, η μπάλα δεν είναι στα δίχτυα, είναι out, αν είναι Μπροστά και ο Κότσιος και ο Άντρης. Ο Βετέρης. Βίτρα, κάνει το σουτ, καλό του.